Έξυπνος. Ωραίος τύπος. Συμπαθητικός. Ερωτικός. Αποτελεσματικός. Αξιολάτρευτος. Μαχητικός. Τσαμπουκάς. Διορατικός. Οξυδερικής. Γλυκός. Ο φίλος μου. Ο ήρωάς μου. Ο άντρας μου. Είναι ένας από εμάς. Είναι σαν εμάς. Ο Καλαμπάκας είμαι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Καλαμπάκας είμαι μόνο εγώ. Κάνε μάλλον. Πάμε. Σεξομανής. Την κάμερα. Πάμε. Το ξεκίνησες. Ναι, πάμε. Ξαναπάτε. Φαίνεται Πάμε. πιστάκος. Γλυκός. Όχι, Πάμε.